Γεια σας! Ψάχνετε ένα αξιόπιστο σύστημα αποθήκευσης ενέργειας και δεν ξέρετε από πού να ξεκινήσετε ή ποια εταιρεία να εμπιστευτείτε? Δεν υπάρχει πρόβλημα, η Eco Green Energy έχει τη λύση. Πάμε να δούμε! Η GEA είναι ένα ισχυρό και γερό σύστημα αποθήκευσης ενέργειας όλα σε ένα. Τις μπαταρίες, έχουμε το PCS, το BMS και το EMS. Κάτι πολύ σημαντικό. Η μπαταρία αποτελείται από 5 πακέτα, 52 κιλοβατόρων ανά ώρα και μέσα τα κελιά είναι όλα κελιά κλάσης Α, κάτι που μπορείτε να επαληθεύσετε με τον κωδικό QR που έχουν μέσα όταν λάβετε την μπαταρία σας. Γιατί είναι σημαντικό το EMS? Διότι σε πολλές μπαταρίες, αν αγοράσετε ένα καμπινέτο, δεν θα το συμπεριλαμβάνει. Εμείς όμως το έχουμε και όχι μόνο αυτό. Έχουμε ένα πάρα πολύ εύχριστο interface, το οποίο είναι στα αγγλικά, δουλεύουμε και σε άλλες γλώσσες, σύντομα στα ελληνικά, όπου μπορείτε να ελέγξετε την ενέργεια που καταναλώνετε, να ελέγξετε όλη την μπαταρία σας και αυτό μπορείτε να το κάνετε από οποιαδήποτε συσκευή. Και επειδή ξέρω ότι κάποιοι από εσάς έχετε μεγαλύτερες φιλοδοξίες, αυτές οι μονάδες μπορούν να συνδεθούν έως και 20 μαζί παράλληλα, δίνοντας μία ισχύ 5 ΜΒ ανά ώρα. Το σύστημα GEA 261 kW της Eco Green Energy είναι ιδανικό για peak shaving, load shifting, αυτοκατανάλωση και ως energy backup. Και αν δεν ξέρετε τι σημαίνουν αυτοί οι όροι, μην ανησυχείτε. Ακολουθήστε μας στο Eco Green Energy.